Αρακάς λαδερός και νηστίσιμος. Τα πρώτα μαθήματα μαγειρικής τα πήρα από τη γιαγιά μου την Άννα. Προερχόμενη από Ανατολική Θράκη, ξεκινούσε πάντα με μία κουτάλα που μετρούσε το λάδι και το κρεμμύδι και πάντα στο κρεμμύδι έβαζε κόκκινο πιπέρι. Την ίδια αρχή ακολουθώ κι εγώ, κυρίως τα λαδερά. Σε μια κούπα λάδι σοτάρουμε ένα μεγάλο ψιλοκομμένο κρεμμύδι με μαύρο πιπέρι και κόκκινο πιπέρι. Ρίχνουμε 1 κιλό κατεψυγμένο αρακά και μισό κιλό κατεψυγμένα διάφορα λαχανικά, καρότο, πιπεριά, κόκκινη και αρκετούτσικο καλαμπόκι. Δίνουν ιδιαίτερη γλύκα, τα αφήνουμε να σοταριστούν για λίγο. Προσθέτουμε ένα ποτήρι τοματοχυμό από αυτό που φτιάξαμε σε βάζα, δείτε το link, και ένα ποτήρι νερό. Μια κουταλιά ρίγανη και μια κούπα ψιλοκομμένο μαϊντανό. Αφήνουμε να σιγοβράσει, ελέγχοντας πότε και ανακατεύοντας το φαγητό, μην τυχόν μείνει χωρίς νερό, προσθέτουμε αν μείνει λίγο ζεστό νερό και γύρω στα 30 με 40 λεπτά είναι έτοιμο και ρίχνουμε στο τέλος μια κουταλιά αλάτι. Αν δεν νηστεύετε μπορείτε να ρίξετε κύβο ή ζωμό κρέατος. Επίσης αν δεν νηστεύετε συνοδεύετε τέλεια με φέτα τυρί. Καλή σας όρεξη!